Την ακολουθία της αποκαθήλωσης του Εσταυρωμένου παρακολούθησε η πρόεδρος της Δημοκρατίας Κατερίνα Σακελαροπούλου στον οικισμό του Μικρού Δερίου στο Δήμο Σουφλίου. Η πρόεδρος της Δημοκρατίας έτυχε θερμής υποδοχής από τους κατοίκους του οικισμού και αφιέρωσε χρόνο συζητώντας για λίγα λεπτά μαζί τους. Πολλά καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή ανάσταση. Να είστε καλά. Πάλι. Κυρία Πρόεδρε, σας καλωσορίζουμε. Σας ευχόμαστε καλή διαμονή, καλή ανάσταση. Είναι τιμή που έρχεστε στην περιοχή. Ο Πρόεδρος του Δημοτικού Σχολείου, ο Αντιδήμαρχος του Ορφέα, ο Γενικός Γραμματέας ο Χρήστος και η σύζυγός μου, παλιά κοινοτάρχη στο Χταϊτή. Καλωσορίσατε. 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 Χαίρομαι πάρα πολύ και είναι ιδιαίτερα την το λέγαμε πέρσι. Αμέσως μετά μετέβει στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου. Επόμενος και τελευταίος σταθμός της επίσκεψής της στο νομό Εύρου ήταν το Μεγάλο Δέριο με πρώτο προορισμό το τέμενος του οικισμού, όπου την υποδέχθηκε ο σοφολογιότατος μουφτής Διδημοτήχου. Πρόεδρος κοινότητας Μικρού Δερίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ και χρόνια πολλά σας. Σύμβολος είναι, ο Θεθεμάδας και στο Θεθεμάδο, όπως χρόνια πολλά. Ναι, συγγνώμη. Μάλιστα η ίδια επισκέφθηκε και τον χώρο λατρείας στον ευκτήριο Eco Gem, το οποίο είναι το πρώτο αναγνωρισμένο Gem EV σε χώρο εκτός ΤΕΚΕ, δηλαδή στην Ελλάδα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Αξιότιμη κυρία Πρόεδρε της Δημοκρατίας, ο ερχομός σας μας δίνει παρηγοριά. Έρχεσαι στο Μεγάλο Δέριο, στο Gem EV, στον τόπο του πολιτισμού όπου μάθαμε να ζούμε με διαφορετικές θρησκευτικές κοινότητες, ενωμένοι και αγαπημένοι. Το Δέριο ευγνωμονεί την επίσκεψή σας και θα είναι από σήμερα αξιότιμη κυρία Πρόεδρε της Δημοκρατίας και το δικό σας χωριό. Σας ευχαριστούμε θερμά από καρδιάς. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Χαρά μου που είμαι εδώ. Περάστε. Τη δίκαια χαρά μας. Πρόκειται για το χώρο προσευχής των Αλεβιτών του ορεινού χωριού Μεγάλο Δέριο στο νομό Εύρου, στα σύνορα με τον νομό Ροδόπης. Αξίζει δε να σημειωθεί ότι οι Αλεβίτες στερούνταν χώρου προσευχής για πολλά χρόνια, καθώς ο χώρος που διέθεταν στο τζαμί της Ρούσας υφαρπάχθηκε από τους Σουνίτες. Για τις ανάγκες προσευχής χρησιμοποιούσαν περιστασιακούς χώρους ή ακόμα και σπίτια Αλεβιτών. Η επίσημη αναγνώριση από την ελληνική πολιτεία έδωσε επιτέλους λύση στο μεγάλο αυτό πρόβλημα της αλεβιτικής κοινότητας στην ελληνική Θράκη. Νιώθαμε πραγματικά πολύ περηφανοί για αυτό που είμαστε, διότι είμαστε πολύ λίγοι και με την αναγνώριση της αλεβιτικής κοινότητας είμαστε υπέρευτα ευτυχισμένοι. Ευχαριστούμε όλους όσοι μας βοήθησαν εδώ πέρα ώστε να ολοκληρώσουν αυτό το έργο. Για μας είναι θείο δώρο. Γινόταν μυστικά, κρυφά, μην συμβεί κάτι, δεν μπορούσαμε να εκδηλωθούμε. Βλέπετε τώρα και στην γειτονική χώρα ότι και εκεί δεν τους δίνονται τα δικαιώματα ακόμα του 21ου αιώνα, τα βλέπετε. Οπότε, τι να πούμε εμείς, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την θρησκεία, έτσι ακριβώς όπως θα λέτε αξιότιμα πρόεδρε. Και πραγματικά είμαστε υπερευχαριστημένοι ευγνώμων για αυτή τη χώρα που ζούμε εδώ πέρα. Τι άλλο να πω, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Η ελληνική πολιτεία έκανε πράξη τη θρησκευτική ελευθερία για μια ομάδα πιστών ενός ισλαμικού δόγματος
που διαβίει στη χώρα μας, ενώ αξίζει να επισημανθεί πως η τουρκική κυβέρνηση αρνείται μέχρι σήμερα να αναγνωρίσει τους ευκτήριους οίκους των Αλεβιτών, ενώ οι Αλεβίτες αναγνωρίζονται ως πολιτιστική και όχι ως θρησκευτική κοινότητα και αδυνατούν να λάβουν κρατική οικονομική ενίσχυση. Η πρόεδρος του συλλόγου που... που έχει δώσει μάκι. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, καλές γιορτές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.